Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αργό είπαμε, αργό. Όμως προσπαθώ να μην αργώ. Έχω μπροστά μου ένα μεγάλο ρολόι, το οποίο το έχω ξεκινήσει από το χειμώνα και τελείωσε τώρα. Δεν τελείωσε ακριβώς. Σε ένα live το προχώρησα μαζί με την Αντιγόνη, στο live της ομάδας το προχώρησα με την Αντιγόνη και έχει μείνει ένα μικρό κομμάτι το οποίο θα το κάνουμε εδώ. Θα σας δείξω και τα πλάνα που το είχα ξεκινήσει και το έχω φτάσει μέχρι ένα σημείο. Όμως, θέλω να σας δείξω επίσης και την ποδιά μου, η οποία είναι ζωγραφισμένη από τη Φιλιώτη Knit. Υπάρχουν διαφορετικά σχέδια και είναι όλα διαθέσιμα στο site. Είναι μια πάρα πολύ ωραία και βολική ποδιά για να μην λερωνόμαστε και να δουλεύουμε με στυλ. Έτσι. Πάμε να δούμε τι ακριβώς έχω κάνει και τι θα συνεχίσω να κάνω, γιατί σας λέω αυτό το ρολόι πραγματικά είναι πολύ παθό, γιατί το έχω πάρα πολύ καιρό και δεν έβρισκα το χρόνο να το ολοκληρώσω και τελικά αποφάσισα να το κάνω σε live έτσι ώστε να προχωρήσει πολύ περισσότερο και επιτέλους να το τελειώσω και να το κρεμάσω στη βιτρίνα μου, γιατί είναι μεγάλο, είναι 80x80. Οπότε σίγουρα δεν θα μπορείτε να το δείτε ολόκληρο, θα βλέπετε ένα κομμάτι του μόνο, αλλά θα προσπαθήσω να σας το δείξω και ολόκληρο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο. Το stencil λοιπόν που θα χρησιμοποιήσω είναι αυτό εδώ που βλέπετε, είναι 80x80 και το έχω τοποθετήσει επάνω στο ρολόι μου που είναι και αυτό 80x80 και το γεμίζω με πάστα διαμόρφωσης. Όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Με μια σπάτουλα λοιπόν γεμίζω το stencil και το αφήνω να στεγνώσει. Έχω βάλει και ένα δεύτερο stencil με την υδρόγειο. Έχει στεγνώσει το stencil και τοποθετώ και πάλι το stencil πάνω στην επιφάνεια και εκμεταλλεύομαι τις γραμμές που έχει ήδη έτσι ώστε να μπορώ να τοποθετήσω σωστά το ξυλόγλυπτο που έχω ετοιμάσει. Αυτή λοιπόν η τρέσα η ξυλόγλυπτη είναι λίγο διαφορετική, δεν είναι σε κουλούρα. Βασίζεται, στερεώνεται πάνω σε ένα κομμάτι ξύλο από MDF, το οποίο πρέπει να το θερμάνουμε με θερμοπίστολο, έτσι ώστε να μαλακώσει και με ένα κοπίδι αφαιρώ το ξυλόγλυπτο από τη βάση του που είναι κολλημένο. Ζεσταίνω ξανά και κόβω με το κοπίδι. Βλέπετε ότι το πάχος του ξυλόγλυπτου δεν είναι πολύ. Τοποθετώ την κόλλα, θερμαίνω και πάλι την τρέσα και κολλάω. Όταν κολλάτε ξυλόγλυπτα γενικά καλό είναι να έχετε είτε το πιστολάκι σας είτε το θερμοπίστολό σας έτσι ώστε να μην χάνει την ελαστικότητά του. Στο χθεσινό live χρησιμοποίησαμε αυτά εδώ τα πινέλα, τα οποία δεν τα έπλυνα γιατί μόλις μια μέρα θα περνούσε, οπότε παίρνω το σπρέι μου το ωραίο, ψεκάζω για να νοτήσω λίγο το πινέλο μου, γιατί είπαμε χρησιμοποιήθηκε χθες και βάφω πρώτα όλη την επιφάνεια με το κύεβο. Σας κάνω ακριβώς την ίδια διαδικασία που έκανα και χθες. Δεν με νοιάζει να κάνω λίες γραμμές γιατί θέλω το ρολόι μου να είναι ανάγλυφο, οπότε εάν σε κάποια σημεία η κυμολία μου κάνει το ανάγλυφο, εγώ απλά θα το εκμεταλλευτώ. Θα κάνω παλαίωση πάνω στο ρολόι με τη σκόνη, τη Magic Dust, στην οποία προσθέτω κυμολία. Θέλουμε περίπου 40% σκόνη και 60% κυμολία. Βέβαια μπορείτε να το κάνετε στο μάτι, το έχω πει πάρα πολλές φορές, αναλόγως πώς θέλετε να τη χρησιμοποιήσετε και κατά πόσο πηχτή θέλετε να είναι. Αυτή η σκόνη είναι φτιαγμένη από χθες, μας νοιάζει να κυλάει, να έχει αυτήν εδώ την πυκνότητα. Να μην είναι πολύ σκληρή, να τρέχει δηλαδή, έτσι, αυτό.
αλλά να μην είναι και σαν το χρώμα. Σε αυτό το στάδιο δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα να περιμένω να στεγνώσει η κάτω στρώση. Οπότε στα σημεία που θέλω να κάνω παλαίωση, εδώ ας πούμε που θέλω να είναι πιο έντονη στις άκρες, θα προσθέσω χοντρή στρώση υλικού, γιατί εδώ θα το ξύσω. Και καθώς μου τελειώνει η ποσότητα, δεν έχω αρκετή δηλαδή επάνω, συνεχίζω εδώ έτσι ώστε να μου κάνει σαγρέ, αλλά σε πιο λεπτή στρώση. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν τη Στοκχόλμη με το πινέλο τεχνοτροπίας, πολύ μικρή ποσότητα και θα κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου. Εφαρμόζω το χρώμα επάνω στην επιφάνεια και πάνω στα ανάγλυφα, γενικά σε όλο το ρολόι. Το αποτέλεσμα που θα έχετε κάθε φορά εξαρτάται από το πώς δουλεύετε το πινέλο σας. Εδώ λοιπόν έχω προσθέσει και νερό, για να ενεργοποιήσω το χρώμα και να απλώσει περισσότερο και μου δίνει διαφορετικό εφέ. Σε ορισμένα σημεία λοιπόν έχω καλύτερη κάλυψη, σε ορισμένα σημεία κρατάω τη διαφάνεια που μου προσφέρει το καφέ χρώμα από κάτω. Γενικά πειραματιστείτε. Ακόμα και η τεχνική του στεγνού πινέλου έχει πολλές μορφές. Μπορείτε να έχετε κάθε φορά, ανάλογα πώς χρησιμοποιείτε το πινέλο σας, και διαφορετικό αποτέλεσμα. Εάν θέλετε να απλώσει σε κάποια σημεία το χρώμα σας πιο πολύ, μπορείτε να ψεκάσετε σε εκείνο το σημείο και να το απλώσετε με το πινέλο και πάλι. Η ποσότητα που παίρνω κάθε φορά με το πινέλο είναι ελάχιστη. Και με αυτόν τον τρόπο έχει βαφτεί όλη η επιφάνεια του ρολογιού. Εδώ παίρνω περισσότερη ποσότητα για την περίμετρο του ρολογιού, γιατί θέλω να ξύσω σε εκείνα τα σημεία το υλικό που έχω προσθέσει. Παίρνω λοιπόν μια σπάτουλα και ξύνω στα σημεία που έχω προσθέσει το Magic Dust και κάνω τη συγκεκριμένη παλαίωση. Όπως καταλάβατε όμως ότι όλο αυτό το ανάγλυφο που έχει το ρολόι έχει δημιουργηθεί ναι μεν με stencil, αλλά και με τη Magic Dust. Απλά σε άλλα σημεία ξύνω την επιφάνεια, σε άλλα σημεία την αφήνω ως έχει. Αφαιρώ τα υπολείμματα από το ξύσιμο, κλειδώνω το έργο μου με κερί, έτσι ώστε να μπορώ να κάνω την επόμενη τεχνοτροπία. Και έχω αραιώσει το δουβλίνο, το χρώμα, το τυρκουάζ με νερό και σε ορισμένα σημεία εφαρμόζω και ταμπονάρω με μωρομάντιλο. Τονίζω στην ουσία κάποια σημεία με αυτόν τον τρόπο. Το ίδιο έχω κάνει και με το καφέ χρώμα, με το Κίεβο, το έχω αραιώσει πάρα πολύ με νερό και κάνω ακριβώς το ίδιο σε άλλα σημεία. Πάμε να κάνουμε εφέ οξύδωσης στα ανάγλυφα στοιχεία που έχω φτιάξει με την πάστα. Θα χρησιμοποιήσω το Κίεβο και το Δουβλίνο και 2 πινέλα σταμπαδόρους. Και πηγαίνω σε ορισμένα σημεία και πάλι όπου θεωρώ εγώ ότι έχει σκουριάσει και με ταμποναριστές κινήσεις εφαρμόζω πρώτα το καφέ. Μετά παίρνω το Δουβλίνο και ταμπονάρω από πάνω και διαδοχικά
δουλεύω με το Δουβλίνο και το Κίεβο μέχρι να έχω το επιθυμητό αποτέλεσμα της οξύδωσης. Τόσο εύκολα και τόσο απλά. Φυσικά σε αυτό με βοηθάει το ότι η επιφάνειά μου σε πάρα πολλά σημεία είναι ανάγλυφη. Οπότε έχω ένα ρεαλιστικό εφέ σκουριάς ή οξύδωσης. Τοποθετώ ξανά το stencil με την υδρόγειο που είχα χρησιμοποιήσει στο κέντρο και θα κάνω και εκεί ακριβώς το ίδιο εφέ. Πρώτα εφαρμόζω το καφέ, το Κίεβο, και μετά ξανά δουλεύω διαδοχικά το Δουβλίνο με το Κίεβο. Και μετά δουλεύω ξανά διαδοχικά το Δουβλίνο με το Κίεβο. Και το αποτέλεσμά μου είναι αυτό. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στους αριθμούς, που είναι και αυτοί ανάγλυφοι. Θα χρησιμοποιήσω πάλι αυτά τα δύο χρώματα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Στην ουσία τονίζω οτιδήποτε έχω κάνει με το stencil. Θα προσθέσω και ένα διαφορετικό είδος σκουριάς, δηλαδή την κανονική σκουριά, την καφέ, και θα χρησιμοποιήσω κίτρινο και κόκκινο, τη λευκοσία και τη μόσχα, σε ορισμένα σημεία εδώ. Με τον ίδιο τρόπο, διαδοχικά, με μικρές ταμποναριστές κινήσεις, με τα πινέλα σταμπαδόρους. Βλέπετε πώς φαίνεται από κοντά, πόσο πολύ μοιάζει με σκουριά όλο αυτό που έχω κάνει. Ξανά κλειδώνω όλο μου το έργο με κερί. Το συγκεκριμένο κερί πρέπει να σας πω ότι δεν χρειάζεται σκούπισμα γιατί δεν αφήνει υπολείμματα. Και πάμε στο τελευταίο βήμα, το οποίο είναι το χρήσωμα. Θα χρησιμοποιήσω δύο διαφορετικά χρυσά. Το ένα είναι το Pal Gold και το άλλο είναι το Copper, το μπροντζέ δηλαδή και το καθαρό χρυσό. Τα ανακατεύω μεταξύ τους έτσι ώστε να έχω ένα πιο εντυπωσιακό αποτέλεσμα ή ένα διαφορετικό αποτέλεσμα αν θέλετε. Σε ορισμένα σημεία φωτίζω το ρολόι. Αυτό ήταν το ρολόι για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Και το ρολόι και το stencil του ρολογιού. Και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας.